Λοιπόν, είδατε τι αριστούργημα έχουμε φτιάξει. Τέλειο, βλέπετε και είναι αρκετή ποσότητα. Ορίστε, βλέπετε και... Λοιπόν, δείτε, στην ιά σας. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, όλη την παρέα και τον οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας. Καλώς ήρθατε και ελπίζω να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα σχόλια και για τη στήριξή σας για το καινούριο περιεχόμενο του βίντεο που θα αναλύουμε το κάθε πιάτο που θα μαγειρεύουμε. Σας άρεσε αυτή η ενότητα και εμένα με χαροποιεί αυτό ιδιαίτερα. Λοιπόν, σήμερα τι έχουμε? Κριτσινάκια τυριού με φύλλο σφολιάτας. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή, γρήγορη πάρα πολύ. Και επειδή είναι πάρα πολύ γρήγορη, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι θα ανάψουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς χωρίς αέρα. Αυτό θα κάνουμε και πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 φύλλα σφολιάτας, γύρω στα 150-200 γραμμάρια τυρί πουλιώνι που σας αρέσει, ένα αυγό, λίγη ρίγανη, σουσάμι άσπρο και μαυροκούκι προαιρετικά. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Έχω ανάψει λοιπόν το φούρνο στους 200 βαθμούς να προθερμαίνεται γιατί η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ γρήγορη και για να ξεκινήσουμε πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τη γέμισή μας. Εδώ έχω γύρω από 100 ίσως και 80 γραμμάρια, θα σας γράψω ακριβώς μετά, γκούντα και εμεντάλ. Εσείς μπορείτε να βάλετε όποιο τυρί σας αρέσει, όποιο, αρκεί ένα από αυτά λίγο να λιώνει για να μπορέσει να κρατηθεί πάνω στο ζυμάρι. Συνεπώς, έχω τυρί, μέσα στο τυρί θα σπάσω ένα αυγό, όχι ολόκληρο, θα βάλω ασπράδι μέσα. Έτσι, όπως είναι το ασπράδι, το βάζω μέσα, το κρόκο το κρατάμε για να μπορέσουμε μετά να αλείψουμε τα κριτσίνια μας από πάνω. Μέσα στο τυρί μας λοιπόν βάλαμε το ασπράδι και εδώ έχω λίγο, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού ξερή ρίγανη, λοιπόν, την οποία θα βάλουμε μέσα εδώ. Αν δεν σας αρέσει μη βάζετε, αλλά του προσθέτει πάρα πολύ ωραία γεύση, οπότε καλό είναι να το βάλετε. Λοιπόν, και ανακατεύω όλο αυτό, γιατί βάλαμε το ασπράδι για να κολλήσει το τυρί μας πάνω στο φύλλο. Ωραία, και βάζουμε στην άκρη και πάμε να δουλέψουμε το φύλλο μας. Ετοιμάζουμε λοιπόν μία λαμαρίνα, βάζουμε ένα αντικολλητικό χαρτί πάνω για να το έχουμε έτοιμο. Στη ξύλινη επιφάνεια που θα δουλέψουμε λίγο το φύλλο μας, τη σφολιάτα μας, βάζουμε
λίγο αλεύρι. Εκεί. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Λοιπόν, εδώ έχω 2 φύλλα, τα οποία θα τα βγάλουμε. Βάζω στη ξύλινη επιφάνεια. Και επίσης βάζω λίγο αλεύρι από πάνω. Και το ανοίγουμε λίγο με το πλάστη. Να γίνει λιγάκι πιο λεπτή η ζύμη, έτσι. Όχι πολύ, όχι φανατικά πράγματα. Λοιπόν, και το ίδιο από τις 2 μεριές, δηλαδή λίγο να το φαρδίνουμε. Εκεί είναι αρκετό. Το ίδιο κάνω και με το δεύτερο φύλλο. Εγώ έχω βγάλει το φύλλο, δηλαδή συσκευασία από την κατάψυξη από βράδυ, δηλαδή όλη τη νύχτα ήταν στην συντήρηση και έχει λιώσει αρκετά, έχει ξεπαγώσει μάλλον, αλλά να μην είναι πάρα πολύ μαλακό γιατί θα δυσκολευτείτε να δουλέψετε. Λοιπόν, το ίδιο κάνω και εδώ, λίγο αλευράκι. Ωραία, το κάνω λίγο έτσι. Λοιπόν, και λίγο έτσι. Λίγο στο φάρδος και λίγο στο μήκος. Ωραία. Και όπως είναι το φύλλο μας, βάζουμε την γέμισή μας και θα τη μοιράσουμε σε όλη την επιφάνεια. Με αυτό το τρόπο, για να καλύψουμε όλη την επιφάνεια. Με μία πολύ λεπτή στρώση. Λοιπόν, αφού έχουμε ελέγξει ότι όλη η στρώση είναι μοιρασμένη ομοιόμορφα, παίρνουμε λοιπόν το φύλλο, το από πάνω, το παίρνουμε στο χέρι, μεταφέρουμε στα χέρια μας και όπως είναι σκεπάζουμε το κάτω φύλλο. Τα κάνουμε δηλαδή να είναι όμοια. Ωραία. Λοιπόν, αφού το σκεπάσαμε, παίρνουμε τον πλάστη και λίγο πιέζουμε για να κολλήσουν αυτά.
Ωραιότατα. Όπως είναι το φύλλο μας, το κόβουμε στη μέση. Δηλαδή εδώ είναι 44 πόντους που έχω εγώ, 22 και τα κόβω. Λοιπόν, να σιγουρευτούμε ότι τα έχουμε κόψει, ωραιότατα. Και τώρα, όπως είναι, από 2 πόντους τη κάθε λωρίδα. Λοιπόν, αφού τα έχουμε σημαδέψει, κόβουμε λουρίδες. Με αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, αφού το έχουμε κόψει, παίρνουμε την κάθε μία λωρίδα και τι κάνουμε. Την γυρνάμε με αυτόν τον τρόπο, κάνουμε σπιράλ και το βάζουμε να δουλεύουμε λιγάκι πιο γρήγορα, γιατί άμα θα λιώσει αυτό, είναι δύσκολο μετά να το κουμαντάρουμε, έτσι. Όσο περισσότερες στροφές θα κάνετε, τόσο πιο κοντό θα είναι, έτσι. Λοιπόν, εντάξει, να μην το παρακάνουμε, αρκετές στροφές, αλλά να μην το παρακάνουμε γιατί δεν θα ψηθεί καλά. Οπότε, τώρα θα το περάσουμε με λίγο αυγουλάκι. Εδώ είναι ο κρόκος, θα βάλω λίγο νερό, πολύ λίγο. Θα βάλω λίγο ακόμα, 2-3 σταγόνες. Μην το αραιώσετε πάρα πολύ γιατί δεν θα το δώσει χρώμα. Ωραιότατα. Παίρνουμε το πινέλο και προσπαθούμε να το αλείψουμε στα σημεία που δεν υπάρχει στίξη για να ανοίξει το ζυμάρι. Από πάνω να το δώσει λίγο χρώμα. Έτσι. Μεταξύ και όχι στα σημεία στίξης. Έτσι. Ελαφριά. Ωραιότατα, τελειώνουμε. Βλέπετε που κάνω μεταξύ, δηλαδή δεν αγγίζω τα σημεία στίξης. Ωραία.
Και όσο είναι υγρό ακόμα, βάζουμε λίγο σουσάμι. Τώρα, αν δεν σας αρέσει το σουσάμι, μπορείτε αντί για σουσάμι να βάλετε κάποιο τυρί, το οποίο τύπου παρμεζάνα, λιγάκι να καεί και να του κάνει και αυτό μια πάρα πολύ ωραία έτσι κρούστα. Ωραιότατα. Τελειώνουμε. Τελειώσαμε και όπως είναι μπαίνει στο φούρνο. Και όπως είναι βάζουμε στο μεσαίο ράφι χωρίς αέρα για 20-25 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, πέρασαν συνολικά 30 λεπτά. Βλέπετε τι φτιάξαμε. Πάμε να βάλουμε και τη δεύτερη λαμαρίνα, την οποία έχω φτιάξει και επίσης θα αφήσουμε 30 λεπτά μέσα. Λοιπόν, είδατε τι αριστούργημα έχουμε φτιάξει. Τέλειο, βλέπετε και είναι αρκετή ποσότητα. Βγήκανε γύρω στα 30 τεμάχια, παρακαλώ. Λοιπόν, και εννοείται ότι θα το δοκιμάσουμε. Χωρίς αυτό δεν γίνεται και μην κλείσετε μετά γιατί θα κάνουμε και ανάλυση. Θα σας πω και τους άλλους τρόπους που μπορούμε να τα φτιάξουμε και πάμε να το δοκιμάσουμε. Καταρχήν, ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ κρατσανιστά. Ακούτε? Ορίστε, βλέπετε και σπάω για να ακούσετε καλύτερα. Λοιπόν, δείτε. Είναι και τραγανά, έτσι, λοιπόν. Ό,τι καλύτερο μπορούσαμε να φτιάξουμε. Και πάμε να το δοκιμάσω τώρα. Στην υγεία σας. Δεν περιγράφασα να φτιάξετε ένα dressing, ξέρω εγώ, γιαούρτι, με λίγο κέτσαπ, με λίγη ντομάτα. Επίσης αυτό που σας είχα δείξει σε ένα βίντεο που έχω φτιάξει κρεμμυδοκεφτέδες, τη σάλτσα που σας έχω δείξει, θα το πάει ταμάμ. Λοιπόν, αυτό φτιάξαμε και θα κάνουμε τώρα την ανάλυση. Λοιπόν, και όπως είπαμε θα το κάνουμε μια ανάλυση. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω όλους που αγκαλιάσατε και αυτή την ενότητα. Ήμουνα σίγουρη ότι θα σας αρέσει, εφόσον εδώ μαζευτήκαμε, οι περισσότερες κυρίες είναι για να ανταλλάσσουμε τις απόψεις και τις ιδέες μας πάνω στο φαγητό, στις συνταγές. Ήταν επόμενον να το δεχτείτε με αγκαλιά μεγάλη και θα το συνεχίσουμε γιατί και εμένα μου αρέσει αυτό, διότι και να θέλω να γράψω όλα αναλυτικά κάτω από το βίντεο, πολλοί δεν το διαβάζουν. Εδώ καμιά φορά δεν διαβάζουν καν τη συνταγή, έτσι, και μου γράφουν στα σχόλια και δεν γράψε, όλα τα γράφω, αλλά όχι τόσο αναλυτικά όσο θα μπορούσαμε να πούμε μιλώντας. Λοιπόν, η σημερινή συνταγή λοιπόν ήταν μια εύκολη, πανεύκολη συνταγή με δύο υλικά μόλις, φύλλο σφολιάτας και τυρί. Τι μπορώ να πω εγώ κατόπιν δοκιμής? Πρώτον, αν θα το ξαναέφτιαχνα, που θα το φτιάξω σίγουρα, θα προτιμήσω πιο αλμυρά τυριά. Δηλαδή κεφαλογραβιέρα, όχι γραβιέρα, κεφαλοτήρι, λοιπόν πιο άλλο, δηλαδή να επιλέξετε ελληνικά τυριά κυρίως, τα οποία είναι αλμυρά.
εντάξει, μπορείτε να βάλετε και παρμεζάνα. Αυτό όσον αφορά τα τυριά. Τώρα, το φύλλο σφολιάτας, εντάξει, η κάθε μια από εμάς έχει κάποια προτίμηση δική της, δηλαδή κάποιες γνωστές μάρκες κτλ. Αλλά θέλω να πω κάτι. Όλες ξέρουμε τις μάρκες του Σκλαβενίτη, έτσι, είναι Μαράτα λεγόμενη, το ξέρουμε. Έχει μια πάρα πολύ καλή σφολιάτα και συγκριτικά με τα άλλα λιγάκι πιο οικονομική. Εφόσον η ζωή μας πλέον έχει γίνει λιγάκι πιο περίπλοκη από την άποψη ότι υπάρχουν πλούσιοι, εγώ δεν θεωρώ τον εαυτό μου πλούσια κτλ. Είμαι άνθρωπος ο οποίος ζει με αυτά που δουλεύει, τέλος πάντων. Δεν έχω άλλους πόρους, που σημαίνει ότι και εγώ προσπαθώ να ψάξω και να βρίσκω προϊόντα τα οποία ναι μεν έχουν μία ποιότητα, αλλά δεν είναι από τα κορυφαία για να πληρώνω χρυσό για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει και για τα φύλλα. Οι γνωστές εταιρείες όπως είναι, ξέρουμε, τώρα δεν θέλω να ονομάζω για να μην θεωρείτε ότι αυτό είναι μία διαφήμιση. Ξέρετε πολύ καλά για ποιες εταιρείες μιλάμε που έχουν πολύ καλό φύλλο. Εντάξει, το δεχόμαστε, το παραδεχόμαστε ότι είναι πολύ καλά προϊόντα. Ωστόσο υπάρχουν εξίσου καλά τα οποία δεν είναι τόσο επώνυμα, οπότε να μην τα σνομπάρουμε. Αυτό όσον αφορά το φύλλο μπορείτε να βρείτε στα ψυγεία του Σκλαβενίτη. Θα μου πεις τώρα γιατί δεν λες Μαράτα και τα άλλα δεν τα λες. Γιατί εντάξει, αυτή είναι δεν είναι τόσο επώνυμη η εταιρεία. Λοιπόν, μετά, τι μπορώ να πω άλλο. Μαζί με το τυρί, για τους ανθρώπους που δεν έχουν πρόβλημα ούτε του πάχους, ούτε της υγείας κτλ, θα το απογειώσει επίσης μπέικον. Αν μαζί με το τυρί θα βάλετε μπέικον. Αν θα βάλετε μπέικον, κοιτάξτε να δείτε, αν θα βάλετε μπέικον, επειδή το μπέικον είναι αλμυρό, σε αυτή την περίπτωση δεν θα βάλουμε αλμυρά τυριά. Έτσι. Θα βάλουμε αυτά τα τυριά, τα μαλακά, όπως είναι έμενταλ, όπως είναι η γκούντα, όπως είναι η ρεγκάτο, μοτσαρέλα, όλα αυτά. Λοιπόν, μπορείτε να βάλετε μόνο σε περίπτωση αν θα βάλετε το μπέικον για να μην σας βγει πάρα πολύ αλμυρό. Τώρα θα μου πείτε, εσύ δεν έβαλες, μας έδειξες αυτό. Εγώ δεν έβαλα, αλλά σας λέω ποιες μπορούν να είναι οι παραλλαγές. Είπαμε ότι θα αναλύουμε αυτό που φτιάξαμε και θα λέμε τι θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και τι θα μπορούσαμε να αφαιρέσουμε. Έτσι. Εδώ στη σημερινή συνταγή που σας έδειξα, δεν θα αφαιρούσα κάτι. Θα πρόσθετα ένα τυρί αλμυρό. Πρώτο είναι αυτό. Εάν θα το έφτιαχνα για πιο, επίσημο τραπέζι, να το βάλω σε ένα πλατό τυριών, πλατό ολλανδικών κτλ. Θα το έκανα πιο ενισχυμένο με μπέικον. Λοιπόν, όμως, εγώ αυτή τη στιγμή είχα φάει φασολάδα σκέτη, δεν την συνόδεψε με τυρί, τη συνόδεψε με 2 κριτσίνια και ήταν ταμάμ, δηλαδή ήταν τόσο ωραία που δεν χρειαζόταν ούτε να προσθέσω ούτε να αφαιρέσω. Ήταν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, όσον αφορά το τι μπορείτε να προσθέσετε. Επίσης αυτό που θα ήθελα να πω, ότι μπαίνουν διάφορα μπαχαρικά. Θα του πηγαίνουν λοιπόν πολλά μπαχαρικά και πολλά αρωματικά βότανα επίσης. Δηλαδή, εγώ έχω βάλει ρίγανη ξερή. Λοιπόν, ωστόσο θα του πήγαινε φρέσκο θυμάρι, φρέσκια ρίγανη. Θα του πήγαινε επίσης δεντρολίβανο ψιλοκομμένο, πάρα πολύ. Επίσης θα μπορούσατε να βάλετε πάπρικα καπνιστή, πάπρικα γλυκιά, οτιδήποτε έχει, δηλαδή αν θα βάλετε τη φαντασία μπορείτε να βάλετε μέσα. Λοιπόν, αυτό που ήθελα
επίσης να επισημάνω, βλέπετε ότι εγώ σας δείχνω ότι δεν εξέχει από πουθενά το τυρί. Βλέπετε. Λοιπόν, γιατί δεν εξέχει? Γιατί έχουμε βάλει μέσα ασπράδι. Πολλοί βάζουν αυγό ολόκληρο. Εγώ θεωρώ ότι είναι υπερβολικό, δηλαδή δεν χρειάζεται, δεν το ζητά. Έτσι. Εμείς έχουμε μοιράσει, ας πούμε, το βάλαμε το ασπράδι μέσα στη γέμιση τυριών και το κροκάδι το έχουμε αραιώσει με λιγάκι νερό, αν θέλετε το αραιώνετε και μεγάλα. Λοιπόν, εγώ θεώρησα και αυτό υπερβολικό. Όπου μπορούμε να κόψουμε κάποια πράγματα, όπου μπορούμε να το κάνουμε λιγάκι πιο light, ας το κάνουμε. Δηλαδή, γι' αυτό υπάρχει μυαλό, γι' αυτό υπάρχουν οι πληροφορίες και στο ίντερνετ, που μπορούμε να διαβάσουμε και να το κάνουμε πιο light, προκειμένου να αγοράζουμε τα light προϊόντα, τα οποία δεν είναι light προϊόντα, έτσι, μην τρελαθούμε τώρα, είναι με διάφορα συντηρητικά μέσα που και λιπαρά να μην έχει, έχει όλα τα άλλα. Άρα, πρέπει να προσέχουμε στο σπίτι μας εμείς οι ίδιοι πώς να το κάνουμε λιγάκι πιο ελαφρύ. Δηλαδή, εφόσον δεν ζητάει ένα αυγό ολόκληρο, κοιτάξτε να δείτε τι θα κάνετε. Δηλαδή, θα βάζετε ένα αυγό, μπορείτε να βρείτε συνταγή με 2 αυγά, το οποίο θα σας πει, ας πούμε, ότι το ένα αυγό θα μπει στη γέμιση και το άλλο αυγό θα μπει για επάλυψη από πάνω. Ποιος είναι ο λόγος? Ποιος ο λόγος? Λοιπόν, εφόσον το αυγό, αυτό που μπαίνει μέσα στην γέμιση, έχει το ρόλο να συγκρατήσει τα τυριά, που ούτε αυτό χρειάζεται, αλλά θα σας πω γιατί γίνεται αυτό. Για να κολλήσει το τυρί πάνω στο φύλλο και να μην εξέχει όταν αρχίζει και ψήνεται. Να λιώνει, ναι, να μην βγαίνει από μέσα. Αυτό κάνει το ασπράδι, δηλαδή συγκρατεί. Οπότε βάλαμε το ασπράδι και το κροκάδι είναι για επάλυψη. Οπότε με ένα αυγό μια χαρά τα καταφέρνουμε. Και εκτός των άλλων, αυτό που ήθελα να πω, είδα στο ψήσιμο, σας έχω πει 25 λεπτά, έτσι, εν τέλει χρειάστηκαν 30 λεπτά. Τι έκανα? Όταν στα 25 λεπτά άνοιξα το φούρνο και είδα τα κριτσίνια, είχαν πάρει χρώμα ελαφρώς, αλλά δεν ήταν αυτό το χρυσαφί χρώμα που έχουν τώρα, ας πούμε, αυτό εδώ το χρώμα. Ήταν λιγάκι πιο αχνά. Λοιπόν, και τι έκανα? Κατέβασα από τους 200 βαθμούς, το πήγα στους 180, προσοχή, στους 180 και έβαλα 5 λεπτά αέρα. Αέρα με 180 και μου έδωσε ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα και εκτός των άλλων, επειδή είναι κριτσίνια, το ζητούμενο του είναι να είναι κρατσανιστό, να είναι τραγανό και από πάνω, να είναι κάπως τραγανό και από μέσα, δηλαδή να μην είναι πολύ μαλακιά η σάρκα, που σημαίνει όταν αρχίζει ο αέρας και δουλεύει, το στεγνώνει λιγάκι, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το ζητούμενο, γιατί φτιάξαμε κριτσίνια, δεν φτιάξαμε τυρόπιτα, που πρέπει να είναι κάπως πιο μαλακιά μέσα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εκτός των άλλων, είναι σημαντικό πολύ να μοιάζουν με κριτσίνια, τα οποία είναι φτιαγμένα του εμπορίου, ας πούμε, ή αυτά που αγοράζουμε στους φούρνους, που είναι κρατσανιστά και τα σπάμε και τα λοιπά, όπως είναι αυτά που έχω στο κανάλι, τα μπατόν σαλέ. Τα μπατόν σαλέ πρέπει να είναι λιγάκι πιο κρατσανιστά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, αυτό εδώ, το κριτσίνι αυτό, και αυτό μας βγαίνει κρατσανιστό. Δεν βγαίνει μαλακό. Μαλακό όπως είναι η τυρόπιτα, έτσι. Είναι μαλακό, δεν είναι πέτρα. Σημαντικό λοιπόν για τελευταία 5 λεπτά να κατεβάσετε θερμοκρασία από 200 να τα πάτε στα 180 και να το βάλετε για 5 λεπτά να ψηθούν στον αέρα. Έτσι. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα είναι πολύ απλή συνταγή. Είπα τι μπορούμε να προσθέσουμε. Εγώ ή θα το έφτιαχνα έτσι, σας προτείνω ή να το φτιάξετε έτσι όπως σας το έδειξα ή να το προσθέσετε επιπλέον πράγματα, επιπλέον μπαχαρικά και μυρωδικά. Αυτά μπορείτε να κάνετε και όποιος θέλει να προσθέσει και το μπέικον.
Και πάλι επαναλαμβάνω, στην περίπτωση αν θα προσθέσετε μπέικον, μη βάζετε αλμυρά τυριά γιατί θα σας βγει πάρα πολύ αλμυρό. Εκτός των άλλων, επίσης, και με αυτό θα κλείσω, τι μπορούσατε να κάνετε. Σε περίπτωση αν δεν θέλετε να βάλετε σουσάμι, έτσι, με το που θα το αλείψετε με το κροκό, μπορείτε να τρίψετε από πάνω ή παρμεζάνα, έτσι, λίγο όμως, έτσι, ίσα ίσα να του δώσει έτσι χρυσαφένιες πινελές ή να τρίψετε κεφαλοτήρι επίσης να το κάνει αυτό. Αυτό είναι καθαρά θέμα, εντάξει, του προσθέτει λίγο πιο πικάντικη γεύση, αλλά κυρίως έχει πιο ευπαρουσίαστη όψη. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω. Πιστεύω ότι σας έδειξα μια πάρα πολύ καλή συνταγή, πολύ εύκολη, δεν είναι τόσο παχυντική, εντάξει, έχει η σφολιάτα, έχει το λίπος της, έτσι. Εντάξει, δεν μπορείς να φας πολύ, μπορεί να είναι λιπαρό, αλλά πόσο θα φας, 1-2 δεν κάνει ζημιά. Προσοχή πάρα πολύ σε τι υλικά χρησιμοποιούμε, πώς μαγειρεύουμε, ο τρόπος που μαγειρεύουμε, δηλαδή αν τηγανίζουμε και... Λοιπόν, αλλά κυρίως αν θέλουμε να φάμε, αλλά να φάμε λίγο. Αυτό είναι το μυστικό. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, την παρέα, τη Λίζα, έλα. Ο Περατέρ, ανέβα, να σε δουν τα κορίτσια, ανέβα, έλα. Δίβα, πρέπει να την παρακαλάμε, έλα. Ανέβα. Ορίστε. Από την 5η φορά ανεβαίνει. Λοιπόν, ο Οπερατέρ που είναι πίσω από την κάμερα και σας αποχαιρετάμε με αγάπη. Γεια σας.